Ο χωρέτες το πρόβατον σαν δικαστήρια κουβαλεί, για κλεψίον τάχαρον κατηγορεί. Δικαστής εν είναι ασαλεπός, ρωτά ντο έντονε και πώς. Λέει ο χωρέτες, τάδε ημέρα, τάδε ώρα, πως έντονε και ξέρω τώρα. Το πρωί μετρώ 2 κοσάρας και 50, στούδε και φτερά σοχόμαν κίνταν. Μόνον το πρόγατον έτον συναυλήν, είδα το εκεί νερόν να πίν. Το πρόγατον παλέει πως εκεί μούτουν, κίδεν τι δεν όντε σε σκούτουν, ντο ένταν τα κοσάρας και γνωρίς. Τι τον άδεσαθε όλ σκουείς, να έρταν στα δικαστήρια να μαρτυρούν, τα πρόγατα το κρέας να ελέπνε και πορούν. Ο μάρτυρας λέει τον αλεπών, το πρόγατον κι κλέφτ και κι κομπών. Ο αλεπών λέει, χρόνια για το δίκαιο παλεύω, τα μαρτυρίας δέξα και πιστεύω. Τη κοσαρή το κρέας εν καλόν, το πρόγατον τη νύχταν έτων μαναχών. Είδεν τα κοσάρας συναυλήν και μπόρεσαν να φτάει υπομονήν. Όσον να κουείς και να τσαείς, μόνον την εκτέλεση να ξείς. Ο χωρέτες το πετσίναθε να πέρ, το κρέας στο δικαστήριο να φέρ. Άξον το λέγωσε και γρήκα, εξέρω εγώ τα δικαστήρια τα οίκα.